plastic. Εγώ. Yes, sure. Whiskey or wine? Whiskey. Or Chivas or Black Label? Oh, only good stuff, What do you huh? like? Chivas is good. Chivas. Ούλοι μας εκράβουν τα δούμε που πας. Είναι και το σωμάκι δε. Αλλά προχτές την τηλεφωνήσα του κουμπάρου και Oh, shit. μου Shit. πάξατα. Hello. Look at me. Κάνω εγώ έναν δικό μου. Κάνω το Χρήστο είπε μου ένα παρού είναι γέπτης. Αλλά παίξαμε. Παίξαμε άλλη μια κούρσα. Το αποτέλεσμα κέρδισα 5 ευρώ. Παίξε το τουί. Το βάλαμε το 10. Stop, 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 stop. Το βάλαμε το 10.